Πεντάδα είστε, άντε φύγε. Ναι, να σου πω κάτι. Άμα πάω δύο... Όπως άρχισες... Μαλάκες, είχατε μαλάκα τέτοιο. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Όχι, είχατε στάμερ μαλάκα. Είχε στάμερ στο λέει. Άξ και μπρίξμπακ λέμε. Ωραία, σου σκάει το πόλ. Φτιάξε ένα αγαπημένο στάμ και φύγε. Αχιλά, σήκωσε. Αυτό έκανε μαλάκα, που έχεις κάνει 3 βούλες, θα μάκια. Να και ο νικητής. Βάρα και ο άλλος, δεν ξέρω σήμερα και γίνονται στα κοπάκια που να... Να και το νουμπάκι που περιφέρεται και ρωτάει ποιοι είναι οι παίκτες. Τι! Αναπτύρα. Όταν ψηφίζετε τώρα. Δεν έχω ψηφίσει. Όλοκα, εσύ, άμα δεν είχες τη λιμπάρικα σου. Εγώ, άμα ήσουν δίπλα μου. Άμα, τυχόν, και αν. Οι πάνω δεν έχουνε καλές τέτοιες. Τώρα θα μου πούνε ρε μαλάκα, δώσ' μου αναπτύρα. Το γαμίδι ρε μαλάκα, κοίτα να. Οι πάνω μαλάκα, Βγάλε βίντεο τον εαυτό σου μαλάκα, βγάλε το έτσι, βγάλε.